Τίποτα. Έχει αυτό το ψεύτικο. Μας έχει τρελάνει αυτό το γουνάκι. Τι να κάνω με αυτό το γουνάκι. Μπορείς να μου πεις. Αλεξάνδρα, μπορείς να μου πεις. Εσύ Γιάννη, κάνε κάτι. Φίλησε ότι πάρ' το εσύ αυτό το γουνάκι. Πάρ' το. Κάνουμε εμείς το κλικ. Πάρ' το ρε κορίτσι μου λίγο. Κάνε κάτι. Τι να κάνω, πες μου. Άντρα ακόμη. Πες μου τι να κάνω. Άνθρωπο που να σου κάνει το κλικ, εσύ δεν έχεις βρει. Εσύ βρίσκεις ανθρώπους που τους κάνεις εσύ και χέρι. Και όμως ναι. Το πάρω μαζί μου. Έστω κι αυτό που μετρήσει το παλικάρι. Εγώ αυτό ψάχνω. Τι να κάνω. Όπως και να έχει αυτό ψάχνω. Ρε Σιγιάννη, κάνε κάτι με αυτό το γουνάκι. Μπορεί και να μην υπάρχει. Το γουνάκι σου ρε παιδί μου. Σταμάτα με το γουνάκι μου, δεν μπορώ άλλο. Να πούμε, μα θέλω το γουνάκι σου. Τι να κάνω, πες μου για αυτό το γουνάκι. Τι να κάνω, πες μου, σέβομαι τον ατρισμό μου, τι να κάνω για αυτό το γουνάκι. Αυτό είναι καλό. Τι να κάνω, τι να κάνω με αυτό το σεβόμουν, θα το έπαιρνα. Λοιπόν, θα το έπαιρνα αυτό το γουνάκι. ηρεμήσουμε λίγο. Κάτσε πίσω. Χάιδεψέ αυτό το γουνάκι. Βασίλη, τι να κάνω. Θα το θέλω, θυσία μου, θέλω αυτό το γουνάκι. Καταρχάς κάθισε καλά. Κάθομαι. Κάθισε μέσα.